Σύμφωνα με κορυφαία μελέτη του Πανεπιστημίου του Σαν Διέγκο, το ετήσιο κόστος από λανθασμένες θεραπείες και αλληλεπιδράσεις στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αγγίζει το ασύλληπτο ποσό των 528,4 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αν κάνουμε αυστηρή μαθηματική αναγωγή για την Ελλάδα, προσαρμόζοντας σε σχέση με τον πληθυσμό και το φθηνότερο κόστος φαρμάκων, η ετήσια εγχώρια αιμορραγία θεωρητικά πρέπει να αγγίζει τα 4,9 δισεκατομμύρια ευρώ. Αν αναλογιστούμε ότι ο επίσημος κρατικός προϋπολογισμός της υγείας για το ΕΣΥ το 2026 είναι 8,24 δισεκατομμύρια ευρώ, τότε αυτό σημαίνει, κυρίες και κύριοι, ότι το κρυφό κόστος των ιατρογενών φαρμακευτικών λαθών ισοδυναμεί με το 60% του εθνικού προϋπολογισμού για την υγεία. Κυριολεκτικά, πετάμε μισό προϋπολογισμό του ΕΣΥ για να θεραπεύσουμε λάθη που θα μπορούσαν να έχουν αποφευχθεί σε ελάχιστα λεπτά. Βλέποντας αυτή την τεράστια οικονομική αιμορραγία των 4,9 δισεκατομμυρίων ευρώ, η εύκολη και ίσως λαϊκίστικη λύση θα ήταν να δείξουμε με το δάχτυλο τον γιατρό. Η αλήθεια όμως είναι κατηγορηματικά διαφορετική. Ο γιατρός δεν φταίει. Είναι καθημερινά αντιμέτωπος με το ακατόρθωτο. Σκεφτείτε την πραγματικότητα. Ο σύγχρονος γιατρός καλείται μέσα σε 15 λεπτά να πάρει ιστορικό, να εξετάσει, να διαγνώσει και να συνταγογραφήσει. Για να συνταγογραφήσει ο γιατρός με απόλυτη ασφάλεια, απαιτείται να έχει απομνημονεύσει χιλιάδες σελίδες επίσημων φαρμακολογικών κειμένων, προκειμένου να ελέγξει ακαριαία την καταλληλότητα των φαρμάκων ως προς τις αντενδείξεις για το συγκεκριμένο ασθενή, αλλά και ως προς τις αλληλεπιδράσεις τους. Ποιος ανθρώπινος εγκέφαλος μπορεί να τα κάνει όλα αυτά σε λίγα λεπτά? Κυρίες και κύριοι, ας είμαστε ρεαλιστές. Τα λάθη στην πολυφαρμακεία δεν αποτελούν ένδειξη ιατρικής ανεπάρκειας. Αποτελούν ξεκάθαρο πρόβλημα γνωστικής υπερφόρτωσης. Σας παρουσιάζω το ESAI, έναν ψηφιακό κλινικό βοηθό. Τι ακριβώς κάνει? Μέσα σε λίγα λεπτά σαρώνει τις χιλιάδες σελίδες των SPCs για αντενδείξεις ως προς το ιατρικό ιστορικό του συγκεκριμένου ασθενούς και στη συνέχεια ελέγχει για πιθανές αλληλεπιδράσεις όλα τα ζεύγη φαρμάκων της αγωγής, όσο πολύπλοκη και αν είναι αυτή. Για μας η μεγαλύτερη τεχνολογική μας κατάκτηση είναι το Zero Hallucination, δηλαδή μηδενικές παραισθήσεις. Πώς το πετύχαμε? Έχουμε δομήσει τον πυρήνα του συστήματος με αυστηρά και απαρέγκλητα πρωτόκολλα εντολών γνωστά ως PROMS. Αυτές οι δικλείδες ασφαλείας επιβάλλουν στην AI απαιτούμενη ανάλυση, μεταφορά και παρουσίαση των δεδομένων χωρίς την παραμικρή ανοχή σε εκτροπές από τις επίσημες κατευθυντήριες γραμμές, όπως αυτές αποτυπώνονται στα SPCs του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκων EMA και του ΕΟΦ. Το σύστημα δεν μαντεύει, ούτε αυτό σχεδιάζει. Σας φέρνει την απόλυτη αλήθεια με επακριβείς παραπομπές του φαρμακευτικού κειμένου που ανίχνευσε στα επίσημα έγγραφα. Και το σημαντικότερο, εάν εντοπιστεί σύγκρουση, είτε πρόκειται για αντένδειξη, είτε για αλληλεπίδραση, ο αλγόριθμος Eureka δεν αφήνει τον γιατρό στο κενό. Προτείνει άμεσα ασφαλείς εναλλακτικές δραστικές. Όπως τονίζουμε σε κάθε οθόνη του συστήματός μας, το ESAI δεν υποκαθιστά τον ιατρό. Τον διευκολύνει παρέχοντάς του τα αποδεικτικά στοιχεία σε ελάχιστο χρόνο, ώστε να πάρει εκείνος την τελική ασφαλή κλινική απόφαση. Συνάδελφοι, επενδύοντας στην ασφάλεια, δεν σώζουμε μόνο ανθρώπινες ζωές, σώζουμε το ιατρικό κύρος και χρηματοδοτούμε την ίδια την ιατρική καινοτομία. Και επειδή όλα αυτά οφείλουμε να τα αποδεικνύουμε στην πράξη, θα κλείσω την παρουσίασή μου αφήνοντάς σας με ένα σύντομο βίντεο που δείχνει το ESAI να ελέγχει ζωντανά ένα ιατρικό ιστορικό και να προτείνει λύσεις. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας.
Αυτό ήταν το PDF που τυπώθηκε από την ανάλυση. Κάθε μία ανάλυση είναι από 20 έως και παραπάνω, πολλές παραπάνω σελίδες. Αναφέρει για ενδείξεις και για αλληλεπιδράσεις. Συστήνει και προτείνει σύμφωνα με τα εσπισής της οποιαδήποτε παραπέρα πορεία. Εδώ βλέπουμε σε μια οπτικοποίηση των φαρμάκων που αλληλεπιδρούν. Βλέπουμε λοιπόν Landos, Clarisit, τα οποία είναι τα κύρια υπαίτια στις συγκρούσεις αυτές. Και εδώ αυτό το οποίο αποτελεί μια πρωτοπορία είναι πώς αντικαθιστούμε τα φάρμακα αυτά τα οποία δημιουργούν τις διενέξεις με αντίστοιχα ίδιας ένδειξης στο ίδιο αιτησί και παράλληλα που να μπορούν να μην χτυπιούνται μεταξύ τους και να είναι κατάλληλα για το ιστορικό του συγκεκριμένου ασθενούς. Υπάρχει μια κατάταξη ως προς την παθολογία, όπου έχουμε συντάξει μέσα εκεί λέξεις κλειδιά, tags. Έχουμε κάνει split κάθε ένδειξη, όπως αναγράφεται μέσα στο SPC, σε λέξεις κλειδιά και τις έχουμε ταξινομήσει σύμφωνα με τα συστήματα που μπορεί να γίνει ανέβρεση, κανονικά πηγαίνοντας, ή, αυτό που αναδείξει τώρα, μέσα από το τρί αυτό της ταξινόμησης, με πληκτρολόγηση. Θέλει να δει την κατάθλιψη για το Landos. Αμέσως λοιπόν με 3-5 γράμματα βρίσκει, σημειώνει και επιλέγει. Μεταφέρεται λοιπόν η ένδειξη, η πρώτη για το πρώτο φάρμακο, ότι είναι η κατάθλιψη. Στο δεύτερο, μέσα από τη λίστα, επιλέγει. Και βγαίνουν δραστικές πάντα, ποτέ εμπορικές. Από εδώ και πέρα, θέμα γιατρού, τι θα επιλέξει. Βλέπουμε λοιπόν ότι για τη συγκεκριμένη ένδειξη, την κατάθλιψη, υπάρχει το συγκεκριμένο, από κάτω κάποιες άλλες δραστικές, όπου πάλι επιλέγει ο γιατρός, ο χρήστης, το φάρμακο που επιθυμεί και εδώ μεταφέρει αριστερά μετά, πατώντας, και η αλλαγή έχει γίνει και είναι όλα καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.